το λένε? Το Ζαλάφ. Ζωή, φροντίζει στον αρχηγό μας. Ναι, ο αρχηγός μας φροντίζει εμάς και εμείς τον αρχηγό. Πώς τον κάψουμε. Να μην τα αφήσουμε έτσι μόνο του. Πέντε, 17, 18. Και το σκυλάκι? Το σκυλάκι 19 με τον Ταζαλάπ. 18 μέτρησα, Κώστα. 18. Με τον Ταζαλάπ 19. Λοιπόν, θέλετε να πούμε δύο λόγια. Είναι ένα μονοπάτι αυτό. Θα το κάνουμε γύρω στις 4 ώρες. Ερχόντουσαν οι Σπαρτιάτες. Είναι από την αρχαία οδό και ερχόντουσαν εδώ και πηγαίνανε και στην αρχαία Θωρία μετά. Έχει μια ιστορική αξία. Πέρασε και ωραία λένια Όσοι από το εδώ. περπατάνε. Δεν ξέρω αν έγινε η απαγωγή. Πέρασε από εδώ λέει. Από αλλού πρέπει να είναι. Λοιπόν, αν θέλει να μας πει κάτι η Εύα, ξέρω εγώ. Να σας καλημερίσω όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και επισκεφτόσαστε το χωριό μας. Λοιπόν, αυτό το μονοπάτι ήταν ζωτική σημασία για τον οικισμό, για το Καρδίκι. Γιατί ανά 2 χρόνια, ένα καλοκαίρι ανεβαίνανε, ένα δεν ανεβαίνανε, φέρνανε σιτάρι και φακές. Οι παλιοί, οι παππούδες και οι προγόνοι. Και μία χρόνια το αφήνανε χέρσο. Αυτή τη διαδρομή την κάνανε όχι μόνο όταν στερίζανε βέβαια, γιατί τότε κατεβάζανε και ξύλα που ήταν της Έβρετα και τα πουλάγανε στην Καλαμάτα και με αυτά τα χρήματα πέρανε φαγητό, οτιδήποτε τους έλειπε, ντομάτι, τίποτα άλλο. Και το ξανανεβάζανε στο βουνό γιατί ήταν οικογένειες επάνω, μένανε 3 μήνες επάνω. Είχαν όλοι τα δικά τους τα καλύδια, πάρα πολύ μικρά, μαζί με τα ζώα όλα. Είχαν τις στέρνες τους, τα πηγάδια τους, που από εκεί πίνανε νερό, από εκεί ποτίζανε και από εκεί πίνανε και τα ζώα. Ναι. Λαγιάννη επάνω. Ναι. Τι να κάνουμε. Έγινε, καλό δρόμο. Πάμε. Έλα, Εύα. Τι άλλο. Αυτό. Πού είχαμε εμείς. Εκεί θα δείτε, στο οροπέδιο υπάρχουν ακόμα πάρα πολλά καλύδια. Είναι άλλος ένας οικισμός. Δεν έχουμε ρεύμα, δεν έχουμε νερό βέβαια. Ανεβαίνουμε, πλέον υπάρχει ο δρόμος που ανεβαίνουμε πολύ πιο συχνά. Παλιά ανεβαίναμε με άλλο μονοπάτι 8 Μαΐου, γιατί είναι η εκκλησία που θα πάμε, είναι ο Άγιος ο Ιωάννης ο Θεολόγος που γιορτάζει 8 Μαΐου και έχουμε και γλέντι εκεί. Έχουμε φαγητά και την παραμονή και ανήμερα. Μαζεύεται πάρα πολλοί κόσμος. Είναι διαφορετικό το γλέντι πλέον. Αλλά μην ξαφνιαστείτε στη μέση του πουθενά ότι θα δείτε πάρα πολύ όμορφα σπίτια, σαν εξωτικά. Είναι όμορφα. Ναι. Παλιά ήταν καλύδια, πλέον είναι πραγματικά πολυτελεία στα σπίτια. Ναι. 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 Πέσει χρήμα, είναι καλά το Πασόκ. Ναι. Και μιλούς. Ναι. Έβα. Αλόνια είχε. Ναι, δεν έχουμε διασωστεί βέβαια Ωραία. εκεί πολλά. Έχουμε κάτι άλλο. Όχι. Ξεκινάμε. Εντάξει, ξεκινάμε. Πάμε, καλή πορεία. Και ελπιστούμε να το κάνουμε κάθε χρόνο. Κοιτάμε και στον δρόμο του να κάνετε ζευγάρι γυαλιά. Εσύ τα έφασες. Αχ, Γιάννη.
καλύτερα. Κάνουμε διάλειμμα, θα μετά τη διαδρομή. Εντάξει. Είμαστε όλοι εντάξει. Κονόμαστε. Πάμε ομάδα. Εσύ που είσαι ψηλός. Τι ζώο είναι αυτό? Δεν μπορώ. Δεν μπορείς περάσει να φύγουμε. Όχι, δεν μπορείς περάσει. Θα ησυχήσατε. Κονόμαστε. Γιάννη, έχεις δίκιο, μου γύρισε το πόδι. Θέλω μποτάκι. Ναι, τα έχω ακούσει, πολύ ωραία. Το γυρισμό θα σταματήσω μου θέλω. Αυτό δεν χρειάζεται. Εντάξει, ναι.